Γεια σας, τι κάνετε παιδιά, Τζέρκετ εδώ. Τζέρκετ χωρίς σκίνη για κάποιο λόγο. Α, ναι, αυτό που έλεγα. Έκανα λάθος τελικά και έβαλα bricks για κάποιο λόγο. Και έβαλα το clay. Και τώρα πολύ απλά θέλουμε να μαζέψουμε κούχου. Έτσι να κάνουμε και λίγα bricks, άμα είναι για το πάτωμα. Έτσι τώρα. Πού το βρει, που βρήκαμε την ευκαιρία να φτιάξουμε λίγα bricks. Εσύ έτσι να ψήνεις. Ψήνει. Συγγνώμη παιδιά, συνήθως είχαμε κι άλλο brutal invasion. Θα βάλω πινακιδούλα έξω από το δωμάτιο να μην μπουκάρουνε μέσα. Και έχω δύο crafting table. Οπ. Παπ. Και άλλο crafting table. Πολύ πράγμα. Λίγο iron. Συνεχίζουμε τώρα το έτσι. Έτσι. Και πάμε. Έλα. Do you want me? Ah, you want me. Μπράβο. Το ξέρω πως θα βγει. Μπράβο. Το πέτυχα αυτό. Έλα. Έλα, το έχουμε. Μπράβο. Στο διάλογο δεν πάει. Έτσι. Αμέσως τελειώσαμε τώρα. Τώρα επίσης κάνουμε άλλο ένα στρώμα. Όπου θα πέσω και θα γελάω. Στο τσάκ. Να κάνουμε άλλο ένα στρώμα ή μπα. Ας βάλουμε το ταβάνι με κλαίει. Που δεν κλαίει. Θα πιάσετε. Και αυτό φτάνει ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι. Λοιπόν. Μπράβο μου. Με πανέξυπνος. Τώρα πρέπει να κάνουμε έτσι. Πώς θα το κάνω τώρα αυτό? Έτσι, αλλά μετά δεν πιάνει. Αμότο. Το πέτυχα, μπράβο μου. Δεν πιστεύω ότι γίνεται καν αυτό. Στο γέλο. Πας να μου τη χαλάσεις. Ολόκληρη επιτυχία. Ωραία, τόσο να βάλουμε στο σπίτι. Για να δούμε. Γιατί δεν έχω skin? Εδώ πέρα θα βάλουμε 2. Εδώ πέρα άλλα 2. Μισό λεπτό παιδιά, πάω να δω γιατί δεν έχω skin και επανέρχομαι. Γεια σας πάλι παιδιά, τελικά έμαθα το λόγο που δεν έχω skin. Είναι διότι έχουμε ένα μικρό πρόβλημα με το ίντερνετ. Όπως συνήθως έχω στο σπίτι μου ένα μικρό πρόβλημα με το ίντερνετ. Διότι δεν είναι και το καλύτερο ίντερνετ του κόσμου. Ας κάνει το χειρότερο ίντερνετ του κόσμου. Αλλά δεν πειράζει. Μπορώ κάλλιστα να πω ότι αυτό είναι το πιο περίεργο σπίτι που έχω φτιάξει ποτέ μου. Αλλά θα κάνουμε και expand. Τελικά αυτός ο δεύτερος όροφος που λέγω δεν πρέπει να γίνει σύντομα. Πόρτα 1, πόρτα 2, πάρα πολύ ωραία. Γεια σου, what? Την έφαγε στην άλλη την Αγελάδα ρε? Μωρή χοντρή, πού πήγε η άλλη Αγελάδα? Πού πήγε το μικρό? Την έφαγε η χοντρή. Δεν σου έφτασε το στάχι που σου έδωσα, βλαμμένη? Ωραία. Ωραία. Βρωμογελάδες χοντρές, τρώτε τα πάντα. Βλαμέ, οπ. Πόσο γρήγορα μεγαλώνουνε. Οπ. Ωραία, πάμε πίσω. Εντάξει, ένα brick cool. Όπα, ναι, πάλι καλά που το πήραμε το brick αυτό. Ευχαριστούμε brick. Ένα. Πάλι φτάνει ακριβώς. Τι κολοφάρδια είναι αυτή ρε φίλε?
κολοφαρεσία είναι αυτή. Φρόμο, δεν σε επιτρέπω να πέφτεις. Βασικά το πήρα. Έντε στο καλό σου. Άντε στο καλό σου. Αχα, να το δοκιμάσει θα είναι χάλια. Βάλουμε άρα ένα λάντερ και το βάλουμε έτσι. Λογικά θα είναι πιο εύκολο να ανεβαίνουμε πάλι πάνω. Εντάξει, θα το αφήσουμε έτσι. Πάμε να φέρουμε τα άλλα πράγματα τώρα από μέσα, από έξω. Να δούμε και τι άλλο θα μπορούμε. Θα είναι πρόβλημα με το chest τώρα. Δεν πειράζει, θα τα βρούμε. Στροφή, γαμάτη στροφή. Ωραία, τι έχω, 8 hardened clay, δεν έχω όμως. Ορίστε, ουι, κίτρινο hardened clay. Θα κάνουμε. Να δούμε πως θα είναι. Μπαίνουμε μέσα. Έλα το clay το καλό. Κίτρινο stained clay. Αχα. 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 Το σπίτι είναι λίγο μικρό, δυστυχώς. Οπότε μπορούμε να το μεγαλώσουμε. Πω, θα πρέπει να χαλάσω όλα τα στέρας τώρα. Και μισό να χαλάω κάτι που φτιάχνω. Και το αστείο το έφτιαξα και σε αυτό το επεισόδιο. Μόλις τώρα δηλαδή. Πρέπει να το ξαναχαλάσω. Για να το ξαναφτιάξω αλλού. Αυτά θα τα αφήσουμε εδώ. Συγγνώμη, γκλάς. Ξέρω πως πονάει. Sorry. Δεν πειράζει. Κρίμα να πονέσει. Ας το κάνουμε μεγάλο και ωραίο το σπίτι. Θα το ξαναφτιάξουμε μετά αν είναι. Ορίστε μας, τώρα θέλουμε εσένα. Τόσο ακόμα νομίζω πως φτάνει. Οπότε αυτό πρέπει να το σπάσουμε κάπως. Άμα είχα το τέτοιο. Άμα είχα ένα. Εδώ έχουμε oak wood. Δεν έχουμε oak wood. Let's get some. Μπόλικα oak wood. Θέλω περίπου, πόσο θέλω. Άμα το πάντα το 2. Θέλω 8. Δεν πειράζει, κόψουμε και αυτό το δέντρο. Και το καλό. Πάρα πολύ ωραία. Όλα χάθηκα. Πώς το κατάφερα? Από πού ήρθα? Από εδώ ήρθα. Μπράβο Γιάννη, κατάφερες να χαθείς στα... by the way, με λένε Γιάννη. Κατάφερα να χαθώ στα 3 λεπτά, στα 10 δευτερόλεπτα που έλειπα από το σπίτι. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Πόσα μπλοκς είναι αυτό? 2 είναι 4. 1, 2, 3, 4. Ας το κάνουμε 2 μπλοκ πιο πέρα. Εδώ ήταν 1, 2, εδώ. Αου. Ωραία, ας το κόψουμε και αυτό. Να το φτιάξουμε πιο ωραίο το σπιτάκι. Εδώ. Αν είναι λίγο μακρό στην όλα δεν πειράζει. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, τώρα στο πώς το κάνει έτσι. Λοιπόν, δεν θέλουμε πάρα πολλά παράθυρα. Για να δούμε. Αχ, ρικούλα, τώρα το πάτωμα να φανταστώ θα χρειαστεί να είναι από bricks. Ή βασικά, αυτό πείτε πως θα είναι τώρα η... Εδώ πέρα θα είναι κρεβατοκάμαρα. Ωραία, θα γίνει έτσι. Οπότε θα βάλουμε εδώ το yellow stained clay. Λογικά σε λίγο θα χτυπήσει και το timer, δεν πειράζει. Αχα. Ναι. Γύρω θα βάλουμε... Τι να βάλουμε? Θα βάλουμε... Δοκιμάζουμε να πάει με το dark out το wood το κανονικό. Μια χαρά είναι. Ωραία είναι πλάκα. Τώρα ας γεμίσουμε αυτήν εδώ την τρύπα. Θα κάνουμε 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Και
Όχι, λάθος. Ναι, καλά το έκανα. Να μας πάω σε σένα. 1-2. Είναι 2-2. 2-2. Να θα το κάνουμε έτσι. Ωραία. Και έτσι, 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 έτσι. Τώρα το ταβάνι. Άρε φίλε. Πολλή δουλειά. Για να δούμε. Παιδιά, αυτό δυστυχώς θα συμβαίνει που κάνω βιντεάκι και νομίζω τώρα θα τελειώσει το βίντεο. Δηλαδή το timer χτύπησε. Και θα τα πούμε στο... μισό λεπτάκι. Να τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο που θα φτιάξω το σπίτι, θα το τελειώσουμε επιτέλους. Γεια σας.